Σκέψου κάτι απλό. Πάρε ένα κερί και άναψέ το. Τώρα πάρε ένα ποτήρι, βάλ το ανάποδα πάνω από το κερί και καπάκωσέ το τελείως. Τι θα συμβεί? Στην αρχή η φλόγα θα τρεμοπαίξει, θα μικρύνει και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα θα σβήσει. Γιατί μέσα στο κλειστό ποτήρι το οξυγόνο τελειώνει. Και χωρίς οξυγόνο η φωτιά δεν μπορεί να ζήσει. Αυτό είναι βασικός νόμος. Χωρίς οξυγόνο δεν υπάρχει καύση και χωρίς καύση δεν υπάρχει φωτιά. Σωστά. Τώρα κράτα αυτή τη σκέψη και σήκωσε το βλέμμα σου ψηλά, στον ήλιο. Εκεί έξω, στο διάστημα, δεν υπάρχει οξυγόνο όπως εδώ στη γη. Δεν υπάρχει αέρας. Δεν υπάρχει καύση όπως τη γνωρίζουμε. Κι όμως ο ήλιος καίει. Καίει ασταμάτητα, όχι για λίγα λεπτά όπως το κερί, όχι για λίγα χρόνια, αλλά για περίπου 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Πώς γίνεται αυτό? Πώς μπορεί να υπάρχει φωτιά χωρίς οξυγόνο? Πώς γίνεται μια τεράστια πύρινη σφαίρα να διατηρείται μέσα στο απόλυτο κενό? Μήπως τελικά ο ήλιος δεν καίγεται όπως νομίζουμε? Μήπως αυτό που βλέπουμε δεν είναι φωτιά με την έννοια που ξέρουμε? Η απάντηση υπάρχει ήδη σε ένα από τα βίντεο που έχουμε ανεβάσει στο YouTube. Ψάξε το, κάνε την έρευνά σου, βρες ποιο βίντεο εξηγεί τι πραγματικά συμβαίνει μέσα στον ήλιο και όταν πιστεύεις ότι έχεις τη σωστή απάντηση γράψε τη στα σχόλια. Ποιοι θα λύσουν το ένιγμα? Για περισσότερες παρατηρήσεις κάντε like και εγγραφή. Καλή συνέχεια.